Θέλαμε να συζητήσουμε για ένα παλιό συμβάν που είχε γίνει εδώ πέρα στην πόλη μας. Ή ήταν κάπου αλλού, δεν θυμάμαι. Πρέπει ο Σουμάχερ ο μεγάλος δεν έχει έρθει στην Ελλάδα, αλλά κρυφά πρέπει να έχει έρθει εδώ πέρα. Έχεις κάτι να μας πεις γι' αυτό? Θα γίνονταν κάτι αγώνες στις Σέρρες και είπε να μην έρθει, έτσι να το αναβάλει. Αλλά τον είπα, εγώ τον είχα πάρει τηλέφωνο και τον έφερα με 1000 ζόρια στις Σέρρες. Εδώ που τα λέμε, από εδώ από εκεί. Και ήρθε? Ήρθε, για μένα φυσικά ήρθε, όχι για άλλον. Εννοείται. Τον πήραν οι πρόεδροι από την Ομοσπονδία το ράλι να πει, να λέει εντάξει. Τελικά με τα πολλά με τα λίγα ήρθε στο Νοβά, ήρθε με καφέ. Στο Νοβά? Βέβαια. Στο Νοβά ήρθε. Είχαμε και πίστα τότε μεγάλη. Αυτός είχε ένα ράλι που δεν το πιάνει ούτε άσπροσύφωνας. Άζαξ. Έτρεχε το ράλι πιο πολύ από το σύμφωνο. Τέλος πάντων, τα πολλά με τα λίγα, είχα και εγώ ένα εκεί πέρα. Βάζαμε μπρος τα ράλι να ξεκινήσουμε από την αφιτηρία μαζί. Με το Σουμάχερ. Το δικό μου. Να κάνουμε την εκκίνηση τη λεγόμενη για να τρέξουμε να δούμε τι θα γίνει. Το λέω πόσους κύκλους, 400 κύκλους θα κάνουμε. 400 λέω. Πολύ δεν είναι ρε Σουμάχερ. Λέει, τι μας έφερε, εγώ λέει συνηθισμένος είμαι. Καλά, εσύ συνηθισμένος, εγώ δεν είμαι συνηθισμένος. Άμα κάνω 50 γύρους, στο 5ο γύρο με πιάνει ήλιγκος, λέω. Τι θα γίνει? Τώρα τον φάνηκε παράξενο που την είπα ήλιγκος. Έλα ρε, δεν παίρνεις χαμπάρι, λέει, εσύ είσαι ο αρχηγός, ο Πανάκης ο μεγάλος, λέει, σε έχω ακουστά, λέει. Κάνουμε γύρα. Κάνουμε 5 γύρες, κάνουμε 10 γύρες, βλέπουμε περνάει εγώ με ένα πουλί πίσω. Λέω, τι γίνεται ρε γραμματικά. Αυτός λέω τρέχει, άστα να πάνε, δεν μπορώ να τον προλάβουμε τίποτα. Δεύτερη ταχύτητα, από δεύτερη, τρίτη, τετάρτη, πέμπτη, πετάει και έχει εξαφανιστεί. Ο τύπος δεν τον είδα καθόλου, αέρας και καπνός. Τελειώνουμε τους 400 γύρους. Εγώ είχα μείνει στον πρώτο γύρο στάσιμος. Έρχεται μου λέει, Πανάκη, τι έγινε ρε λέει. Εγώ έκανα τους άλλους 399, λέει, εσύ στον πρώτο γύρο έμεινες. Σουμάχερ, κοίταξε να δεις. Το δικό μου το ράλι μπορεί να είναι το δικό σου πιο καλό και το δικό μου δεν λέω είναι καλό, αλλά τελικά με φαίνεται κάτι συμβαίνει. Πρέπει να του ελέγξουμε. Με λέει τι ρε, άμα δεν μπορώ λέω, να σου εξηγήσω. Έγινα ριζίλια απέναντί σου στο μεγάλο όνομα. Δεν το παραδέχομαι λέω με τίποτα, δεν θα μπορέσω να κυκλοφορήσω σέρες. Θα το πουλήσω το ράλι, θα το κάνω βίντεο, θα το ξεβιδώσω. Ανταλλακτικά θα το κάνω και θα το πετάξω στα σκουπίδια. Λέει τι έπαθες. Κοίτα λέει μήπως είναι η μηχανή, κοιτάζω τη μηχανή καλή. Κοιτάζω τα λάστιχα καλά. Κοιτάζω καθρέφτες καλά. Κοιτάζω όλα μπρος, πίσω, πάνω, κάτω, όλα καλά. Πάω να κάνω τις ταχύτητες, βλέπω η ταχύτητα που κάνει. Τι γίνεται. Μιλές του Μάκρη καλά λέει. Δεν προλάβεις να βάλεις Δευτέρα και να πας κατευθείαν Τετάρτη, Πέμπτη και να με περάσεις. Τι λες ρε Σουμάχερ λέω. Δεν βλέπεις εγώ έχω το καλύτερο ράλι. Εδώ και 10 ώρες παιδεύομαι να βάλω την πρώτη και δεν παίρνει με δυσκολία. Λέω.